Ωραία, πολύ ωραία. Ευχαριστούμε Μάγδα. Καλησπέρα σε όλες και όλους που είστε μαζί μας σήμερα. Αυτό είναι το δεύτερο διαδικτυακό σεμινάριο που διοργανώνουμε αυτή την ερευνητική χρονιά, 24-25, στα πλαίσια της λειτουργίας του δικτύου μας. Έχουμε διαλέξει μια ευρεία θεματική. Την προηγούμενη φορά είχαμε μιλήσει για το σεξιστικό λόγο. Τώρα μιλάμε για την ψηφιακή προσβασιμότητα. Ο στόχος των σεμιναρίων αυτών είναι καθαρά ενημερωτικός και επιμορφωτικός για όλα τα μέλη του προσωπικού των οργανισμών που είναι μέλη του δικτύου. Οπότε χαιρόμαστε πολύ που είστε σήμερα. Όπως είπε και η κυρία Χατζάκη, καταγράφεται το σεμινάριο έτσι ώστε να μπορούν και όσοι συνάδελφοι δεν μπορούσαν να είναι μαζί μας σήμερα να παρακολουθήσουν την παρουσίαση. Και πολλές ευχαριστίες εκ μέρους μου και εκ μέρους όλου του δικτύου στην προσκεκλημένη μας ομιλήτρια, την κυρία Τζοά. Μάγδα, σε σένα ο συντονισμός και η παρουσίαση της ομιλήτριάς μας. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Να ενημερώσω επίσης ότι σήμερα έχουμε τη χαρά και την τιμή να έχουμε και κάποιους εξωτερικούς συμμετέχοντες, οι οποίοι δεν είναι μέλη των ερευνητικών μας κέντρων, των κοινοτήτων μας, αλλά είναι μέλη της ευρύτερης κοινότητας, οι οποίοι ενδιαφέρθηκαν για το σεμινάριο. Είναι εθελοντικές ομάδες οι οποίες υποστηρίζουν α, α, ανθρώπους νευρο, με τέλος πάντων αμαία ή με νευροδιαφορετικότητα, οι οποίοι ενδιαφέρθηκαν πολύ να ακούσουν τι έχουμε να πούμε και ήμουν ανοιχτή στο να συμμετέχουν χωρίς κανένα πρόβλημα. Νομίζω ότι αυτό είναι και ένα σημαντικό κομμάτι που πρέπει να υποστηρίζουμε. Είμαστε ανοιχτοί στην κοινότητα για θέματα που αφορούν κοινωνικά θέματα και πώς η επιστήμη και η τεχνολογία θα μπορούσε να τα υποστηρίξει όλα αυτά. Ο λόγος της Σταυρούλα. Τέλεια, ευχαριστώ πολύ καταρχήν για την πρόσκληση και την ευκαιρία να μιλήσουμε για τη ψηφιακή προσβασιμότητα, που είναι ένα θέμα που απασχολεί το Εργαστήριο Ελεπίδρασης Ανθρώπου Υπολογιστή ερευνητικά και αναπτυξιακά τα τελευταία τουλάχιστον 30 χρόνια. Αυτά που θα δούμε σήμερα είναι περισσότερο ενημερωτικά και εισαγωγικά ως προς το τι είναι η ψηφιακή προσβασιμότητα και τι γίνεται σε διάφορους τεχνολογικούς τομείς, περισσότερο σε αφορμή προς συζήτηση στη συνέχεια με όλους. Οπότε να διαμοιράσω την οθόνη μου. Ναι, νομίζω ναι. Ωραία, βλέπετε έτσι. Ναι. Τέλεια. Σας ευχαριστώ λοιπόν και πάλι για την πρόσκληση και ξεκινάμε να δούμε για ποια πράγματα θα μιλήσουμε σήμερα. Λίγα εισαγωγικά ζητήματα, να δούμε τι είναι η αναπηρία και ποια είναι τα προβλήματα προσβασιμότητας τα οποία επιφέρει η χρήση της τεχνολογίας. Στη συνέχεια θα μιλήσουμε για την ψηφιακή προσβασιμότητα διαφορετικών τεχνολογιών όπως το διαδίκτυο, οι εφαρμογές κινητών συσκευών, προσβασιμότητα σε παιχνίδια, ζητήματα νομοθεσίας και προτύπων. Θα δούμε λίγα πράγματα για τη σχεδίαση για όλους και την καθολική πρόσβαση και κλείνοντας θα συζητήσουμε λίγο για πιο σύγχρονα θέματα όπως η προσβασιμότητα σε έξυπνα περιβάλλοντα. Ας ξεκινήσουμε με τον ορισμό του τι είναι η ψηφιακή προσβασιμότητα για να έχουμε όλοι μια κοινή κατανόηση. Αφορά τη σχεδίαση και ανάπτυξη προϊόντων τεχνολογικών, προϊόντων τηλεπικοινωνιών και υπηρεσιών με τέτοιο τρόπο ώστε να μπορούν να χρησιμοποιηθούν από όλους, συμπεριλαμβανομένων φυσικά και των ατόμων με αναπηρία. Υπάρχουν διάφορες συνώνυμοι όροι της έννοιας ψηφιακή προσβασιμότητα, όπως η συμπεριληπτικότητα, σχεδίαση χωρίς αποκλεισμούς, σχεδίαση για όλους που είδαμε και πριν και ούτω καθεξής. Ένα σημαντικό ερώτημα που ελπίζω ότι φεύγοντας από τη σημερινή συζήτηση θα είναι κατανοητό είναι το γιατί η ψηφιακή προσβασιμότητα μας ενδιαφέρει σήμερα και μάλιστα περισσότερο από οποτεδήποτε άλλοτε στο παρελθόν.
Αν μπορούσαμε να συνοψίσουμε έτσι με τρεις κουβέντες τους λόγους, θα λέγαμε ότι είναι λόγοι ηθικής, λόγοι πρακτικοί και φυσικά η νομοθεσία που μας το επιβάλλει. Ας δούμε καταρχήν κάποια δεδομένα. Περισσότερο από 1 εκατομμύριο άνθρωποι σήμερα, δηλαδή περίπου 16% του παγκόσμιου πληθυσμού, ζουν με κάποια μορφή αναπηρία σύμφωνα με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας και δεδομένα του 2021. Ταυτόχρονα όλες οι χώρες, τουλάχιστον του ανεπτυγμένου κόσμου, αντιμετωπίζουν το ζήτημα της γύρανσης του πληθυσμού, όπου τα δεδομένα και προβολές αυτών μας δείχνουν ότι ως το 2030 ο πληθυσμός των ηλικιωμένων θα έχει αυξηθεί κατά 56%, φτάνοντας στα 1,4 δισεκατομμύρια από 901 εκατομμύρια που ήταν το 2015, ενώ μέχρι το 2050 οι ηλικιωμένοι θα είμαστε περίπου 2,1 δισεκατομμύρια και κατά τη στοιχεία μέχρι το 2100 3,1 δισεκατομμύρια. Άρα είναι προφανές ότι ο πληθυσμός των ατόμων οι οποίοι αντιμετωπίζουν κάποιες δυσκολίες είναι ένα μεγάλο κομμάτι του πληθυσμού μας. Ταυτόχρονα, όπως όλοι ξέρουμε, ζούμε σε έναν ψηφιακό κόσμο. Ο μέσος άνθρωπος ξοδεύει σήμερα περισσότερο από 42% του χρόνου του κοιτάζοντας σε μία οθόνη. Και αυτό σύμφωνα με έρευνες που αναλύουν το τι κάνουμε μόνο στο διαδίκτυο, άρα δεν συνυπολογίζουν το ότι μπροστά σε μία οθόνη μπορεί να καθόμαστε και στο πλαίσιο της δουλειάς μας ή για να παίζουμε παιχνίδια και να ψυχαγωγηθούμε κτλ. κτλ. Με τι ασχολούμαστε λοιπόν στο διαδίκτυο? Υπηρεσίες που αφορούν την επικοινωνία, αγοραπολισία αγαθών, να βρούμε πληροφορία όπως νέα, πληροφορίες για την υγεία μας και ούτω καθεξής, οικονομικές συναλλαγές, κοινωνική δικτύωση, να ψάχνουμε για δουλειά, να παρακολουθούμε online μαθήματα και διάφορες άλλες υπηρεσίες. Τι σημαίνει το ότι ζούμε λοιπόν σε ένα ψηφιακό κόσμο? Ας γυρίσουμε λίγες δεκαετίες πίσω, όπου τότε πρωτομιλούσαμε για την ψηφιακή προσβασιμότητα, τη δεκαετία του 80, και τότε λέγαμε ότι ήταν ζήτημα πρόσβασης όλων των πολιτών στην κοινωνία της πληροφορίας. Να μπορούν δηλαδή όλοι να έχουν πρόσβαση στην πληροφορία, καθώς τότε ο κύριος λόγος που κανείς θα χρησιμοποιούσε τον υπολογιστή ήταν για να πληροφορηθεί. Σήμερα όμως, όπως είδαμε, κάνουμε ήδη πάρα πολλά πράγματα μέσω των υπολογιστών ή των κινητών μας. Μόνο και μόνο να σκεφτείτε πόσες είναι οι υπηρεσίες, για παράδειγμα, του GovGR και ότι ένα μεγάλο μέρος της συναλλαγής των πολιτών με το κράτος γίνεται πλέον διαδικτυακά ή μέσω του κινητού μας, καταλαβαίνουμε ότι δεν είναι πια το ζήτημα μόνο της πρόσβασης στην πληροφορία, αλλά σε υπηρεσίες και αγαθά τα οποία είναι σημαντικά για τη ζωή μας, όπως η υγεία, η εκπαίδευση, η εργασία μας, ακόμα η δικαιοσύνη και ούτω καθεξής. Έτσι λοιπόν, αυτό που θα θέλαμε είναι οι τεχνολογίες να μας βοηθούν να είμαστε όλοι ισότιμοι. Και εδώ να διευκρινίσουμε ότι δεν θέλουμε να είμαστε ίσοι, θέλουμε να υπάρχουν ισότιμες ευκαιρίες. Και ποια είναι η διαφορά? Το να είμαστε ίσοι θα σήμαινε ότι έχουμε όλοι το ίδιο ποδήλατο. Εμείς δεν θέλουμε όλοι να έχουμε το ίδιο ποδήλατο, θέλουμε ο καθένας από εμάς να έχει ένα ποδήλατο το οποίο είναι κατάλληλο για τις ανάγκες του. Έτσι, άρα όπως εδώ για παράδειγμα δίπλα, για να δει κάποιος τον αγώνα, το να πάρουν όλοι το ίδιο κυβότιο ανεξάρτητα από το ύψος του, δεν θα είχε αποτέλεσμα να μπορούν να δουν όλοι τον αγώνα. Εμείς θέλουμε λοιπόν η τεχνολογία να μας δίνει τη δυνατότητα να έχουμε όλοι την ίδια εμπειρία. Αν αυτό σημαίνει ότι κάποιος θα χρειαστεί ένα κυβότιο, δύο κυβότια ή κανένα κυβότιο, αυτό είναι, επαφίεται σε αυτούς που σχεδιάζουν την τεχνολογία, ώστε να φροντίσουν να δίνονται τα κατάλληλα μέσα σε κάθε άνθρωπο για να έχει πρόσβαση στο αποτέλεσμα της τεχνολογίας που σχεδιάζουν. Ας δούμε λοιπόν λίγα πράγματα σε σχέση με την αναπηρία και πώς προσδιορίζεται. Αρχικά υπήρχε το ιατρικό μοντέλο, το οποίο μας λέει ότι η αναπηρία είναι το αποτέλεσμα μιας βλάβης, μιας σωματικής λειτουργίας ή δομής που μπορεί να προκληθεί από κάποια προσωρινή ή χρόνια πάθηση ή κάποια συνθήκη. Αυτό το μοντέλο δίνει έμφαση στο να θεραπεύσουμε ή να διαχειριστούμε την αναπηρία μέσα από την ιατρική φροντίδα και αντίστοιχες παρεμβάσεις.
Στη συνέχεια, καθώς πρόοδευε η κατανόησή μας και ενδεχομένως η κοινωνία, αναπτύχθηκε το κοινωνικό μοντέλο για την αναπηρία, το οποίο διαχωρίζει τους όρους της βλάβης και της αναπηρίας και θα ορίζει ότι το πρώτο έχει να κάνει με τις βιολογικές ή φυσικές συνθήκες, οι οποίες μπορεί να είναι μόνιμες ή προσωρινές, ενώ το δεύτερο, η αναπηρία, έχει να κάνει με το κοινωνικοπολιτικό περιβάλλον και τους περιορισμούς που αυτό θέτει, καθώς και στις αντιλήψεις της κοινωνίας και στη συμπεριφορά τους έναντι στα άτομα με αναπηρία. Έτσι λοιπόν εδώ ο στόχος είναι να εξαλειφθούν εκείνοι οι παράγοντες, εκείνα τα εμπόδια που μας φέρνει το περιβάλλον, το πολιτικό και το κοινωνικό, και τα οποία είναι αυτά που εμποδίζουν τα άτομα με αναπηρία από το να συμμετέχουν ισότιμα και πλήρως στις δράσεις της κοινωνίας. Και τέλος, αναπτύχθηκε από το Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας η ταξινόμηση της λειτουργικότητας, το ICF Classification, το οποίο δίνει έμφαση στο επίπεδο της υγείας που έχει κάποιος και στο επίπεδο της λειτουργικότητάς του στην κοινωνία και όχι τόσο στην αναπηρία αυτή καθεαυτή ή στο λόγο πίσω από τη βλάβη, τη σωματική που παρεμποδίζει τη συμμετοχή του ατόμου. Έτσι λοιπόν ορίζει τρία επίπεδα ανθρώπινης λειτουργίας, λειτουργίες του ανθρώπινου σώματος και των τμήματων αυτού, που περιλαμβάνουν φυσιολογικά και ψυχολογικά χαρακτηριστικά και λειτουργίες και βλάβες αυτών, τις δραστηριότητες των ανθρώπων και τους περιορισμούς ή τις δυσκολίες που αυτοί βιώνουν και τέλος τη συμμετοχή των ανθρώπων σε όλες τις πτυχές της καθημερινής ζωής και τους περιορισμούς που εκεί μπορεί να αντιμετωπίζουν. Έχοντας δει λίγο τα γενικά, ας έρθουμε πάλι στο ζήτημα της τεχνολογίας και ποια είναι τα προβλήματα που μπορεί η τεχνολογία να προκαλέσει. Σίγουρα διαφορετικά προβλήματα έχουν να κάνουν με διαφορετικά είδη αναπηρίας. Έτσι, για παράδειγμα, για ένα άτομο το οποίο δεν έχει ακοή ή έχει μερική ακοή, συχνά προβλήματα που επιφέρει η τεχνολογία είναι περιεχόμενο ήχου χωρίς λεζάντες ή μεταγραφή, δηλαδή ένα κείμενο το οποίο περιγράφει το ηχητικό περιεχόμενο, λογισμικό αναπαραγωγής πολυμέσων που δεν είναι προσβάσιμο, αλληλεπιδραστικές υπηρεσίες που παρέχουν πληροφόρηση μόνο μέσω φωνής, έλλειψη νοηματικής γλώσσας και άλλα. Για ένα άτομο με φυσική αναπηρία, δηλαδή κυρίως αναφερόμαστε σε αναπηρία στα άνω άκρα σε ό,τι αφορά τη χρήση της τεχνολογίας, βασικό πρόβλημα είναι η έλλειψη υποστήριξης αλληλεπίδρασης μέσω του πληκτρολογίου. Όταν υπάρχουν ενέργειες οι οποίες αναγκάζουν το χρήστη να χρησιμοποιήσει ή να αλληλεπιδράσει σε συγκεκριμένο προκαθορισμένο χρονικό διάστημα, όταν δεν υπάρχουν στοιχεία για την πλοήγηση του χρήστη μέσα σε μια γραφική διαπαφή και γενικώ όταν οι μηχανισμοί πλοήγησης και οι λειτουργίες είναι υπερβολικά πολύπλοκες και μη προβλέψιμες. Σε άτομα με αναπηρίες λόγου, προβλήματα που δημιουργεί η τεχνολογία είναι όταν έχουμε συστήματα τα οποία στηρίζονται για την αλληλεπίδρασή τους μόνο στη φωνή, ή ακόμα και όταν ο μόνος τρόπος να επικοινωνήσει κάποιος με έναν πάροχο μιας υπηρεσίας μπορεί να είναι μόνο μέσω τηλεφωνικής κλήσης. Για άτομα με οπτική αναπηρία, συχνά προβλήματα είναι το να μην υπάρχουν ισότιμα εναλλακτικά κείμενα για να περιγράφουν, για παράδειγμα, οπτικό περιεχόμενο, μία εικόνα ή ένα διάγραμμα και ούτω καθεξής. Όταν έχουμε στοιχεία της διαπαφής που δεν μπορούμε να τα μεγενθύνουμε χωρίς αυτά να χάνουν πληροφορία. Κατά αντιστοιχεία, όταν το περιβάλλον και η γραφική διαπαφή είναι πολύπλοκη, όταν υπάρχει περιεχόμενο βίντεο χωρίς κατά αντιστοιχεία εναλλακτικά κειμένου ή ηχητικά, οι χρωματικές αντιθέσεις οι οποίες ενδεχομένως χρησιμοποιούνται και δεν είναι επαρκείς και πάλι η αδυναμία πλοήγησης πλήρως με το πληκτρολόγιο.
Τέλος, για την κατηγορία των νοητικών, μαθησιακών και νευροαναπτυξιακών διαταραχών, συχνά εμπόδια που επιφέρει η τεχνολογία είναι οι πολύπλοκοι μηχανισμοί πλοήγησης και η διάταξη της διεπαφής, πολύπλοκες προτάσεις και τεχνική γλώσσα χωρίς να είναι απαραίτητη, μεγάλα κείμενα χωρίς εικόνες και γραφιστικά στοιχεία, περιεχόμενο που αναβοσβήνει, κινείται και ούτω καθεξής, ήχος ο οποίος δεν μπορεί να απενεργοποιηθεί και γενικότερα ψηφιακές υπηρεσίες οι οποίες δεν δίνουν στον τελικό χρήστη ένα μηχανισμό για να σταματήσει τυχόν animations και audio. Και φυσικά σε όλες τις κατηγορίες ένα σημαντικό πρόβλημα που συναντάμε είναι η έλλειψη συμβατότητας της τεχνολογίας με τις υποστηρικτικές τεχνολογίες που χρησιμοποιούν τα άτομα με αναπηρία. Πηγαίνοντας τώρα σε ξεχωριστές κατηγορίες τεχνολογίας, να δούμε τι γίνεται, για παράδειγμα, στο διαδίκτυο που είπαμε ότι είναι ένα πολύ δημοφιλές μέσο. Τι είναι η προσβασιμότητα του διαδικτύου? Είναι η πρακτική του να σχεδιάζουμε και να αναπτύσσουμε ιστότοπους και περιεχόμενο για αυτούς με τέτοιο τρόπο ώστε να είναι προσβάσιμος πάλι σε όλα τα άτομα συμπεριλαμβανομένων και αυτών με τις αναπηρίες. Εάν καταφέρουμε να έχουμε ιστότοπους οι οποίοι είναι προσβάσιμοι, τότε σίγουρα κερδίζουμε το ότι είμαστε συμπεριληπτικοί, αλλά ταυτόχρονα βελτιώνεται η συνολική ευχρηστία και η εμπειρία χρήσης όλου του ιστότοπου και δεν απευθύνεται αυτή η βελτίωση μόνο στα άτομα με αναπηρία, αλλά σε όλους τους χρήστες. Ταυτόχρονα, ένα σημαντικό πρόβλημα, όπως θα δούμε και παρακάτω, για το να μην γίνεται κάτι προσβάσιμο, είναι ότι θεωρείται ότι μας κοστίζει πολύ σε πόρους. Αντίθετα όμως, εάν καταφέρουμε να το κάνουμε προσβάσιμο, τότε μπορούμε να πούμε ότι είναι ακόμα καλύτερο, γιατί μπορεί να βοηθήσει μια εταιρεία να επεκτείνει το αγοραστικό της κοινό. Ταυτόχρονα, φυσικά με το να έχει κανείς ένα προσβάσιμο ιστότοπο συμμορφώνεται με τις επιταγές του νόμου, αλλά και συνεισφέρει, μπορούμε να πούμε, στην τεχνολογική πρόοδο και στην καινοτομία. Αρρωγός μας το να φτιάχνουμε προσβάσιμους ιστότοπους είναι οι οδηγίες του προσβασιμότητας του διαδικτυακού περιεχομένου, οι οποίες δεν είναι καθόλου καινούργιες. Η πρώτη έκδοσή τους ήταν το 1999 και δημοσιεύθηκαν από την Πρωτοβουλία για την προσβασιμότητα του διαδικτύου, το Web Accessibility Initiative του W3C. Ο σκοπός τους τότε ήταν κυρίως να βοηθήσουν τον κόσμο που έφτιαχνε ιστότοπους να είναι πιο ενήμερος ως προς το τι έπρεπε να γίνει. Σήμερα όχι μόνο το έχουν πετύχει αυτό, αλλά είναι το πρότυπο που ακολουθείται σήμερα, είναι ένα στάνταρ για την προσβασιμότητα στο διαδίκτυο και μάλιστα σε αυτό βασίζονται και οι νομοθεσίες στις διαφορετικές χώρες. Η τρέχουσα έκδοση είναι το 2.2 πλέον και συνεχίζουν ακόμα να ανανεώνονται, είναι δηλαδή ένας πολύ ενεργός τομέας. Οι τέσσερις είναι οι βασικές αρχές που προτείνουν, ότι το περιεχόμενο στο διαδίκτυο πρέπει να είναι αντιληπτό, λειτουργικό, κατανοητό και εύρωστο και έχουν τρία επίπεδα συμμόρφωσης. Η νομοθεσία επιβάλλει να συμμορφωνόμαστε στο δεύτερο επίπεδο, ωστόσο σε όσο μεγαλύτερο επίπεδο συμμορφώνεται κανείς, είναι προφανές ότι τόσο περισσότερα άτομα με αναπηρία μπορεί να χρησιμοποιούν αυτό τον ιστότοπο και την υπηρεσία. Μιας και είπαμε λοιπόν για πρότυπα, να πούμε ότι είναι πολύ θετικό το ότι από το 1999 ήδη υπήρχαν οι πρώτες οδηγίες και σήμερα το ζήτημα της ψηφιακής προσβασιμότητας αναγνωρίζεται σε διεθνές, εθνικό και περιφερειακό επίπεδο. Έτσι έχουμε για παράδειγμα την Συνθήκη των Ηνωμένων Εθνών για τα Δικαιώματα των Ατόμων με Αναπηρία. Έχουμε διρεκτίβες της Ευρωπαϊκής Ένωσης που αφορούν την προσβασιμότητα των ιστότοπων και εφαρμογών κινητών και αντιστοιχεία υπάρχει νομοθεσία σε διαφορετικές χώρες. Είναι το Section 508 στην Αμερική, η δική μας εθνική νομοθεσία, αλλά και σε όλες τις χώρες θα λέγαμε πλέον ότι είναι ένα ζήτημα που απασχολεί η ψηφιακή προσβασιμότητα και υπάρχει εθνική νομοθεσία. Είδαμε λοιπόν, έχουμε οδηγίες, ξέρουμε ότι είναι σημαντική ψηφιακή προσβασιμότητα, έχουμε πρότυπα, έχουμε νομοθεσία.
Το ερώτημα είναι, έχουμε καταφέρει μέχρι στιγμής να πετύχουμε την προσβασιμότητα στο διαδίκτυο? Δυστυχώς, η απάντηση είναι όχι. Σύμφωνα με μελέτες που γίνονται σε αιτήσια βάση, τα δεδομένα δεν είναι πολύ καλά. Για παράδειγμα, σύμφωνα με μία μελέτη που γίνεται από τον οργανισμό WebAIM κάθε χρόνο, σε 1 εκατομμύριο αρχικές σελίδες από τους πιο δημοφιλείς ιστότοπους παγκοσμίους, προκύπτει ότι το 96,3% των σελίδων έχουν προβλήματα προσβασιμότητας και μάλιστα κατά μέσο όρο μιλάμε για 50 προβλήματα ανασελίδα. Και έτσι λοιπόν τίθεται εύλογα το ερώτημα, αφού έχουμε τόσα εργαλεία, γιατί δεν έχουμε καταφέρει να πετύχουμε την ψηφιακή προσβασιμότητα ακόμα και στο διαδίκτυο που είναι τόσο διαδεδομένο. Αρκετοί είναι οι λόγοι γι' αυτό. Ανάμεσα σε αυτούς είναι ότι οι άνθρωποι οι οποίοι αναπτύσσουν περιεχόμενο και υπηρεσίες για το διαδίκτυο ενδεχομένως δεν είναι πλήρως ενήμεροι για τις ανάγκες των ατόμων με αναπηρία. Οι ίδιες οι οδηγίες για τις οποίες μιλήσαμε είναι αρκετά πολύπλοκες και άρα θα πρέπει κάποιος να επενδύσει όντως σημαντικό χρόνο για να τις κατανοήσει και να καταφέρει να τις ακολουθήσει. Ταυτόχρονα, σε συνδυασμό με το γεγονός ότι η βιομηχανία δεν περιμένει, θέλει τα πράγματα να κινούνται γρήγορα, θέλει όταν αποφασιστεί να φτιάξει κάποιος ένα site, αυτό πρέπει να γίνει γρήγορα, άρα δεν πρέπει να είναι αποτέλεσμα επένδυσης πολλών ετών δουλειάς. Και σε συνδυασμό με το γεγονός ότι η ψηφιακή προσβασιμότητα δεν είναι ένα μάθημα που διδάσκεται ακαδημαϊκά στις σχολές πληροφορικής, καταλήγουμε στο αποτέλεσμα να μην συνολικά, ας πούμε, είμαστε σε θέση να πετύχουμε το 100% της ψηφιακής προσβασιμότητας. Στον τομέα των κινητών, καταρχήν να πούμε ότι οι κινητές συσκευές και ιδιαίτερα τα έξυπνα κινητά είναι μια τεχνολογία που την έχουν αγκαλιάσει τα άτομα με αναπηρία και μάλιστα τα δεδομένα δείχνουν ότι είναι πολύ πιο πιθανό να έχουν κινητό παρά έναν desktop υπολογιστή ή ένα λάπτοπ. Και γιατί αυτό? Ένα σημαντικός λόγος είναι ότι έχουν ήδη ενσωματωμένη υποστηρικτική τεχνολογία, όπως αναγνώστες οθόνης, εργαλεία μεγέθυνσης της οθόνης, αλλαγής της χρωματικής αντίθεσης κτλ. Και οι εφαρμογές που πολύ συχνά χρησιμοποιούν είναι εφαρμογές ανταλλαγής μηνυμάτων κειμένου, τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, το διαδίκτυο, χάρτες, email, GPS και ούτω καθεξής. Ταυτόχρονα υπάρχουν αρκετές εφαρμογές οι οποίες έχουν αναπτυχθεί για κινητές συσκευές και έχουν ως σκοπό να παρέχουν εξειδικευμένες υπηρεσίες σε άτομα με αναπηρία, όπως για παράδειγμα να μπορεί κάποιος μέσω μιας ειδικής εφαρμογής να έχει μη ηχητική επικοινωνία με ένα κέντρο άμεσης βοήθειας ή να μπορεί να έχει αλληλεπίδραση χωρίς να χρησιμοποιεί τα χέρια του μέσω κινήσεων του κεφαλιού ή ακόμα και εξειδικευμένες εφαρμογές, όπως για να κάνει κράτηση μιας θέσης παρκαρίσματος. Τι γίνεται ωστόσο με τις γενικότερες εφαρμογές, αυτές που απευθύνονται στο ευρύ κοινό, αυτές που όλοι έχουμε εγκατεστημένες στα κινητά μας και χρησιμοποιούμε? Κατά αντιστοιχεία λοιπόν και με το διαδίκτυο, τα νέα δεν είναι καλά. Οι μελέτες δείχνουν ότι υπάρχουν αρκετά προβλήματα προσβασιμότητας. Για παράδειγμα, σε μία μελέτη που ανέλυσε 2.270 εφαρμογές, βρέθηκαν 86.767 προβλήματα, δηλαδή θα λέγαμε περίπου 40 προβλήματα ανεφαρμογή. Ποια είναι τα συνηθισμένα προβλήματα? Δεν παρέχεται εστίαση στα επιμέρους σημεία της γραφικής διεπαφής, δεν υπάρχουν περιγραφές έτσι ώστε να παρέχεται πληροφορία σε άτομα που δεν βλέπουν την οθόνη, δεν είναι επαρκής η χρωματική αντίθεση που επιλέγεται, δεν υπάρχει αρκετός χώρος μεταξύ των στοιχείων της διεπαφής, άρα αν κάποιος δεν έχει ευχέρεια στα άνω άκρα του είναι πολύ δύσκολο να πατήσει μέσω της αφής τους μικρούς στόχους που υπάρχουν στην οθόνη. Δεν είναι εύληπτα τα labels που χρησιμοποιούνται για να περιγράψουν τα στοιχεία της διεπαφής και ούτω καθεξής. Και σε ό,τι αφορά τα παιχνίδια, γιατί είναι σημαντικά? Είναι σημαντικά γιατί μας βοηθούν να ψυχαγωγούμαστε, περιλαμβάνουν την καλύτερη ψυχολογική μας κατάσταση, αλλά και πολλές φορές τα παιχνίδια χρησιμοποιούνται ως εκπαιδευτικό μέσο.
Και πάλι όμως καταλαβαίνουμε ότι αν δεν έχει λυθεί το πρόβλημα σε βασικές τεχνολογίες όπως οι εφαρμογές των κινητών και το διαδίκτυο, πόσο μάλλον στα παιχνίδια. Μία πρόσφατη μελέτη στην Ευρώπη με 1.326 παίκτες, εκ των οποίων περισσότερο από τους μισούς ήταν άτομα με αναπηρία, έδειξε ότι το 66% των παικτών με αναπηρία αντιμετωπίζουν προβλήματα που έχουν να κάνουν με τη χρήση της τεχνολογίας, αλλά και ότι 40% έχουν να αντιμετωπίσουν τις διαφορετικές αντιλήψεις και τον τρόπο που οι συμπαίκτες τους αντιλαμβάνονται την αναπηρία τους. Συχνά προβλήματα προσβασιμότητας σε παιχνίδια. Οι παίκτες με αισθητηριακές αναπηρίες δυσκολεύονται στο να κατανοήσουν τα ερεθίσματα που παρέχονται από το παιχνίδι. Παίκτες με νοητικές αναπηρίες αντιμετωπίζουν προκλήσεις στο να καθορίσουν τις απαντήσεις και την πληροφορία που δίνει η διεπαφή. Και άτομα με κινητική αναπηρία δεν μπορούν με ευκολία να αλληλεπιδράσουν με ένα παιχνίδι. Αντίστοιχα προβλήματα και με τις προηγούμενες περιπτώσεις, πολύ μικρά κείμενα, φίλτρα τα οποία δεν διευκολύνουν άτομα που έχουν δυσχρωματοψία, η έλλειψη συμβατότητας με υποστηρικτικές τεχνολογίες, ο προκαθορισμένος τρόπος χρήσης και αλληλεπίδρασης που δεν επιτρέπει στους παίκτες να αλλάξουν, για παράδειγμα, τα πλήκτρα που χρησιμοποιούν και να τα προσαρμόσουν σε αυτά που τους βολεύουν, ανεπαρκής χρωματική αντίθεση, γλώσσα η οποία είναι αρκετές φορές δυσνόητη κτλ. Έχοντας πει τα αρνητικά, να πούμε και ένα θετικό, ότι το 2022 ήταν η πρώτη φορά που οι developers των παιχνιδιών, οι οποίοι είπαν ότι έχουν ενσωματώσει έστω και κάποιο χαρακτηριστικό για την προσβασιμότητα, ήταν για πρώτη φορά περισσότεροι από αυτούς που είπαν ότι δεν ασχολούνται καθόλου με την προσβασιμότητα. Και πάλι να πούμε ότι όπως και στην περίπτωση του διαδικτύου υπάρχουν οδηγίες σε σχέση με την προσβασιμότητα των παιχνιδιών, οι οποίες έχουν αναπτυχθεί από την ερευνητική κοινότητα και είναι διαθέσιμες σε όσους φτιάχνουν παιχνίδια. Ωστόσο και πάλι δεν είναι αρκετό αυτό και υπάρχουν όλοι οι προηγούμενοι λόγοι που είπαμε και το ότι πολλές φορές οι εταιρείες οι οποίες αναπτύσσουν παιχνίδια είναι πολύ μικρές και δεν έχουν τη δυνατότητα να επενδύσουν πολύ χρόνο στο να λύσουν τα προβλήματα προσβασιμότητας. Ταυτόχρονα, πέρα από τα παιχνίδια που ο καθένας παίζει μόνο του στον υπολογιστή, σημαντικό είναι και το να μπορεί κανείς να παίζει συνεργατικά με άλλους παιχνίδια και να παρέχει τη δυνατότητα από την πλατφόρμα να συνεργάζονται και να παίζουν παίκτες με διαφορετικές ικανότητες ή ακόμα και παίκτες με διαφορετικές αναπηρίες. Είδαμε λοιπόν κάποια βασικά στοιχεία για την προσβασιμότητα διαφορετικών τεχνολογιών και έρχεται η ώρα να απαντήσουμε την ερώτηση αν η ψηφιακή προσβασιμότητα αφορά μόνο τα άτομα με αναπηρία. Είπαμε, είναι σημαντικό ποσοστό, αλλά αφορά μόνο τα άτομα με αναπηρία. Η απάντηση είναι όχι, γιατί πολλές φορές όλοι μας θα βρεθούμε εν δυνάμει σε συνθήκες αντίστοιχες. Για παράδειγμα, αν βρίσκομαι σε ένα εξαιρετικά θορυβώδες περιβάλλον, τότε αν η εφαρμογή του κινητού μου, για παράδειγμα, μου δίνει πληροφορία μόνο μέσω ήχου, είναι αδύνατο να την αντιληφθώ. Κατά τη στοιχεία, αν τα χέρια μου απασχολημένα με κάτι άλλο, δεν μπορώ να αλληλεπιδράσω μέσω αφής, μέσω του ποντικού κτλ. Αν η προσοχή μου είναι στραμμένη αλλού, όπως για παράδειγμα όταν οδηγώ, δεν μπορώ να λαμβάνω οπτική πληροφορία. Και τέλος, αν βρίσκομαι σε έντονη κατάσταση στρες, τότε ο τρόπος που επεξεργάζομαι την πληροφορία είναι αντίστοιχος με ενός ατόμου που έχει νοητική αναπηρία. Άρα δεν είναι όλα αυτά που λέμε, δεν αφορούν μόνο τα άτομα με αναπηρία, αλλά έχουν να κάνουν με όλους μας στην ουσία. Αυτό λοιπόν που θέλουμε είναι η τεχνολογία να σχεδιάζεται λαμβάνοντας υπόψη τις διαφορετικές διαστάσεις της ποικιλομορφίας. Και η ποικιλομορφία μπορεί να αφορά τον πληθυσμό των τελικών χρηστών, το είδος της εργασίας που κάνουμε με τη συγκεκριμένη τεχνολογία, το πλαίσιο χρήσης, αλλά και τη τεχνολογική πλατφόρμα. Γνωρίζοντας όλα αυτά και έχοντας όλα αυτά υπόψη, από το 1998 διατυπώθηκε η θεωρία της σχεδίασης για όλους,
από τον επικεφαλή του εργαστηρίου μας, η οποία τι μας λέει, ότι η σχεδίαση για όλους είναι η συνειδητή και συστηματική προσπάθεια έτσι ώστε εκ των προτέρων να εφαρμόσω αρχές και μεθόδους και να χρησιμοποιώ τα κατάλληλα εργαλεία ώστε να αναπτύσσω ψηφιακά προϊόντα τα οποία είναι προσβάσιμα και εύχριστα από όλους εξ αρχής. Είναι αυτό που ενδεχομένως έχετε ακούσει, accessibility by design, από τη σχεδίαση. Να μην χρειάζεται δηλαδή στο τέλος, αφού φτιάξω ένα προϊόν, να πω ωραία και τώρα πώς θα το κάνω προσβάσιμο. Πρέπει να είναι κάτι που μας απασχολεί από την αρχή. Κλείνοντας σιγά σιγά, να δούμε τι γίνεται στα FEE περιβάλλοντα. Ποια είναι τα FEE περιβάλλοντα? Είναι περιβάλλοντα τα οποία έχουν διασυνδεδεμένες ενσωματωμένες συσκευές, οι οποίες μπορεί να αναγνωρίζουν ανθρώπους και αντικείμενα μέσα σε αυτά και να μπορεί να συμπεράνουν τις προθέσεις τους. Ποιες είναι εδώ οι νέες επιπρόσθετες προκλήσεις για την ψηφιακή προσβασιμότητα? Καταρχήν η τεχνολογική πολυπλοκότητα και το γεγονός ότι η τεχνολογία είναι πανταχού παρούσα. Αυτό σημαίνει ότι ο χρήστης δεν αλληλεπιδρά μόνο με ένα τεχνολογικό μέσο, μόνο με τον υπολογιστή, μόνο με το κινητό του, αλλά περιβάλλεται από διαφορετικούς υπολογιστές που είναι κρυμμένοι μες στο περιβάλλον και άρα ο καθένας έχει τις δικές του ανάγκες προσβασιμότητας. Θα πρέπει δηλαδή το σύνολο της τεχνολογίας να είναι προσβάσιμο. Ταυτόχρονα έχουμε ακούσει όλοι πολλές φορές για αυτές τις τεχνικές φυσικής αλληλεπίδρασης. Για παράδειγμα, το ότι μιλάω στον έξυπνο ψηφιακό βοηθό μου όπως θα μιλούσα σε έναν ανθρώπινο συνομιλητή. Αυτό ναι μεν είναι πολύ βοηθητικό για κάποιους ανθρώπους, αλλά θα πρέπει να λάβουμε υπόψη μας ότι αυτές οι τεχνικές φυσικής αλληλεπίδρασης για κάποιους επιφέρουν μεγάλα προβλήματα προσβασιμότητας. Για παράδειγμα, ένα άτομο το οποίο είναι κωφό ή ένα άτομο το οποίο έχει προβλήματα ομιλίας δεν θα μπορούσε να αλληλεπιδράσει μόνο με τη φωνή με έναν τέτοιο έξυπνο ψηφιακό βοηθό. Ταυτόχρονα σε αυτά τα περιβάλλοντα υπάρχουν αυτό που λέμε υπονοούμενες αλληλεπιδράσεις. Για παράδειγμα, κάτι που κάνω σε ένα από τα συστήματα με τα οποία αλληλεπιδρώ μπορεί να οδηγήσει ένα άλλο σύστημα να πάρει μία απόφαση και αυτό να χρειαστεί να αλληλεπιδράσω μετά με αυτό, ή ακόμα σε ένα περιβάλλον το οποίο παρακολουθεί, για παράδειγμα, αν είμαι στρεσαρισμένη, μπορεί αυτό να οδηγήσει σε μία νέα αλληλεπίδραση και σε μία αλλαγή του τρόπου που συμπεριφέρεται το περιβάλλον. Ταυτόχρονα όμως τα έξυπνα περιβάλλοντα μας δίνουν και αρκετές ευκαιρίες για την προσβασιμότητα. Γιατί έχουμε πολλαπλές κατανεμημένες αλληλεπιδραστικές μονάδες οι οποίες επικοινωνούν, έτσι. Άρα θα μπορούσαμε να πούμε ότι αν ορίσω τις ανάγκες της προσβάσιμης αλληλεπίδρασης με μία από αυτές τις μονάδες, όλες οι υπόλοιπες θα πρέπει να γνωρίζουν και να προσαρμόζονται κατάλληλα. Επιπλέον έχουν εγγενή πολυτροπικότητα αν έχουν σχεδιαστεί σωστά, το οποίο τι σημαίνει? Σημαίνει ότι δεν υποστηρίζουν μόνο μία μέθοδο αλληλεπίδρασης. Δεν αλληλεπιδρώ, για παράδειγμα, μόνο με τη φωνή μου, με τον έξυπνο ψηφιακό βοηθό, αλλά μπορώ να αλληλεπιδρώ μέσω κειμένου, μέσω αφής, μέσω ενός μενού επιλογών και ούτω καθεξής. Μας δίνουν ένα μεγάλο εύρος εφαρμογών και υπηρεσιών, οι οποίες μπορεί να προσαρμόζονται στις ανάγκες του κάθε χρήστη ξεχωριστά και επιπλέον μέσω της καταγραφής των δεδομένων που κάνουν, δηλαδή μέσω των αισθητήρων και της αλληλεπίδρασης μεταξύ των συσκευών, μπορεί να προσαρμόζονται και να βελτιώνονται έτσι ώστε να εξυπηρετούν με τον ιδανικό όσο γίνεται τρόπο τις ανάγκες του κάθε χρήστη ατομικά. Και πηγαίνοντας πλέον προς τα περιβάλλοντα τεχνητής νοημοσύνης, να πούμε ότι είναι ακόμα ένα επιπλέον σκαλάκι που φέρνει νέες προκλήσεις. Ενδεικτικά να αναφέρουμε ότι υπάρχει αλγοριθμική προκατάληψη απέναντι σε άτομα ή σε ολόκληρες κοινωνικές ομάδες, και αυτό οφείλεται σε διάφορους λόγους, ένας εκ των οποίων είναι τα σύνολα δεδομένων στα οποία εκπαιδεύονται αυτά τα περιβάλλοντα τεχνητής νοημοσύνης. Ταυτόχρονα έχουμε ακούσει για την ανάγκη για διαφάνεια και επεξηγηματικότητα αυτών των περιβάλλοντων. Καταλαβαίνουμε πόσο πιο δύσκολο είναι, αν είναι ήδη ένας τομέας στον οποίο γίνεται έρευνα αυτή τη στιγμή για το μέσο χρήστη, θα μπορούσαμε να πούμε, πόσο πιο δύσκολο είναι να παράξει κανείς επεξηγήσεις οι οποίες θα είναι κατανοητές από όλους, για παράδειγμα από ένα ηλικιωμένο άτομο ή από ένα άτομο με νοητική αναπηρία.
Ταυτόχρονα η προσβασιμότητα δεν αρκεί να επιτευχθεί μόνο τη στιγμή της σχεδίασης, όπως γίνεται στις υπόλοιπες συμβατικές τεχνολογίες, αλλά καθώς η τεχνολογία εξελίσσεται και έχει το δικό της τρόπο λήψης αποφάσεων, θα πρέπει πάντα να είμαστε σίγουροι ότι το αποτέλεσμα είναι προσβάσιμο. Και μιλάμε για προσβασιμότητα στην αλληλεπίδραση, στο περιεχόμενο και στον τρόπο παρουσίασης της πληροφορίας. Για να επιτευχθούν όλα αυτά, σημαντικό είναι να ακολουθούμε την προσέγγιση της ανθρωποκεντρικής σχεδίασης. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι δεν θα πρέπει τα συστήματα αυτά απλώς να σχεδιάζονται από μηχανικούς λογισμικού, φυσικά μηχανικούς AI και από ενδεχομένως να συμμετέχουν εμπειρογνώμονες αλληλεπίδρασης ανθρώπου υπολογιστή, αλλά είναι πολύ σημαντικό να ανατροφοδοτούνται από τον ίδιο τον χρήστη και να μαθαίνουν εάν οι αποφάσεις που λαμβάνουν είναι σωστές ή όχι. Αλλά και φυσικά να εκπαιδεύονται με σύνολα δεδομένων τα οποία είναι ανθρωποκεντρικά και καλύπτουν όλες τις διαφορετικές κατηγορίες χρηστών. Για να μην λέμε όμως μόνο τα κακά, ας πούμε και τα θετικά. Φυσικά είναι πολύ πιο προηγμένοι οι μηχανισμοί αυτοπροσαρμογής που μπορεί να έχουν τα περιβάλλοντα τεχνητής νοημοσύνης, παρακολουθώντας τη δραστηριότητα του χρήστη σε πραγματικό χρόνο και έχοντας τη δυνατότητα να αλλάζουν επιτόπου. Αλλά ακόμα μπορούμε να έχουμε εξειδικευμένες εφαρμογές για συγκεκριμένες ανάγκες ατόμων με αναπηρία. Για παράδειγμα, ένα σύστημα υπολογιστικής όρασης, το οποίο θα μπορούσε να παρέχει πληροφορία στον χρήστη ο οποίος δεν βλέπει, για τους ανθρώπους που βρίσκονται δίπλα του, για εμπόδια ενδεχομένως ή για το περιβάλλον στο οποίο βρίσκεται. Ένα αναπηρικό αμαξίδιο το οποίο μπορεί να οδηγείται με εκφράσεις του προσώπου. Το να έχουμε υπότιτλους για την ομιλία για τη συνομιλία με έναν συνομιλητή μας την ώρα που αυτός μιλάει. Να υπάρχει πρόβλεψη κειμένου που βοηθά το να κάνει κανείς να εισάγει κείμενο και θα βοηθούσε τα άτομα με κινητική αναπηρία στα άνω άκρα. Βοηθοί οι οποίοι μπορεί να συνοψίζουν κείμενα για άτομα με νευροαναπτυξιακές διαταραχές και νοητική αναπηρία και ούτω καθεξής. Συνοψίζοντας, η ψηφιακή προσβασιμότητα σίγουρα δεν είναι ένα καινούριο ερευνητικό θέμα. Είναι κάτι που, όπως είπαμε, μας απασχολεί αρκετές δεκαετίες. Θα πρέπει να αναγνωρίσουμε ότι παρόλα τα προβλήματα που αναφέραμε, υπάρχει αρκετή πρόοδο στον τομέα. Έχουμε πλέον νέες υποστηρικτικές τεχνολογίες, νέες προσβάσιμες εφαρμογές και υπηρεσίες, εργαλεία προσβασιμότητας, αρχές και οδηγίες, νομοθεσία και πρότυπα στη φαρέτρα μας. Ταυτόχρονα όμως έχουμε εξελίξεις στον τομέα της τεχνολογίας και μάλιστα τέτοιες που να επιφέρουν σημαντικές προκλήσεις στον τομέα της ψηφιακής προσβασιμότητας. Αυτό που παρατηρούμε είναι ότι ακόμα και σε τομείς που έχει γίνει αρκετή έρευνα και θα λέγαμε ότι είναι τεχνολογικά τετριμένη, όπως το να έχω μία υπηρεσία, ένα website κτλ. Ακόμα και εκεί δεν καταφέρνουμε να συγκλίνουν η θεωρία με την πράξη. Και το πρόβλημα είναι ότι καθώς πηγαίνουμε λοιπόν σε αυτές τις νέες έξυπνες τεχνολογίες που έχουν και δυνατότητα λήψης αποφάσεων, αυτό το κενό μεταξύ θεωρίας και πράξης αναμένεται να μεγαλώσει. Έτσι λοιπόν, τι πρέπει να κάνουμε? Θα πρέπει πάντα να έχουμε στο επίκεντρο τον άνθρωπο, να γίνεται η σχεδίαση με γνώμονα τον τελικό χρήστη της τεχνολογίας και να είναι και πάντα στο βρόχο της αλληλεπίδρασης και να ελέγχει τον τρόπο που λειτουργεί το σύστημα, ώστε αυτό να μπορεί να βελτιώνεται. Ταυτόχρονα είναι σημαντικό η εκπαίδευση να αλλάξει και το ζήτημα της ψηφιακής προσβασιμότητας να αποτελεί αντικείμενο εκπαίδευσης πλέον στον τομέα της επιστήμης υπολογιστών, αλλά και οι πρακτικές της βιομηχανίας, οι οποίες θα πρέπει να προσαρμοστούν στην ανάγκη για ψηφιακή προσβασιμότητα. Τέλος, και από τη σκοπιά της έρευνας και ανάπτυξης, θα πρέπει να παρέχουμε στους developers εργαλεία τα οποία μπορούν να χρησιμοποιούν και να ενσωματώνουν με όσο το δυνατό πιο εύκολο τρόπο την ψηφιακή προσβασιμότητα στα συστήματα που αναπτύσσουν. Αυτά ήταν από μένα. Σας ευχαριστώ πολύ.
Σταυρούλα, εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ για την έτσι, ε, ομπρέλα. Κάλυψες, ας πούμε, όλο το εισαγωγικό κομμάτι να καταλάβουμε για τι πράγμα συζητάμε. Ε, Εγώ έχω κάποιες ερωτήσεις, αλλά πριν από αυτό θα δώσω το λόγο στους ακροατές. Αν κάποιος ή κάποια θέλει κάτι να ρωτήσει συγκεκριμένα ή να τοποθετηθεί επίσης ή να παρουσιάσει ίσως δουλειά ή τη δική του σκοπιά από κάποια άλλη σκοπιά. Και επίσης να δώσω το λόγο στην κυρία την Πάστρα, την προεδρεύουσα του δικτύου, εάν έχει κάτι να ε, τοποθετηθεί, και φυσικά σε όλους τους άλλους. Έτσι μπορείτε να σηκώσετε χεράκι και θα προσπαθήσω να δώσω το λόγο σε όλους όσους ενδιαφερθούν να μιλήσουν. Κατερίνα. Ωραία, ναι. Να ξεκινήσω εγώ έτσι για να ζεσταθούμε λίγο, να κάνουμε Μια ερωτήσεις. συζήτηση. Μμμ. Ακριβώς, να κάνουμε συζήτηση. Πρώτα απ' όλα σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πολύ ωραία παρουσίαση. Μας έδωσε έτσι το πλαίσιο με σφαιρικό τρόπο για το θέμα που συζητάμε σήμερα, την ψηφιακή προσβασιμότητα. Το είπατε προς το τέλος της ομιλίας σας, αλλά θα ήθελα λίγο να εστιάσω περισσότερο σε αυτό. Στη σημερινή εποχή μιλάμε για μια επανάσταση στον χώρο της τεχνητής νοημοσύνης και ιδίως με τεχνολογίες τύπου ChatGPT, δηλαδή αυτά τα διαλογικά συστήματα που έχουν αλλάξει πολύ ακόμα και την καθημερινότητα των ανθρώπων. Δηλαδή ο μέσος άνθρωπος μπορεί να μπει να τα χρησιμοποιήσει και να τα χρησιμοποιήσει στην καθημερινότητά του για διάφορα θέματα. Ε, σε αυτές τις τεχνολογίες, το θέμα της προσβασιμότητας που βρίσκεται, πέρα από το θέμα το ότι έχουμε αναπαραγωγή στερεοτύπων, ότι τα datasets που χρησιμοποιούνται για training μπορεί να μην είναι inclusive, καθαρά από την πλευρά της γραφικής διεπαφής, για παράδειγμα, ή του πώς ένα τέτοιο σύστημα μπορεί να προσεγγίσει ένα χρήστη χωρίς να του πει ο χρήστης ότι έχει συγκεκριμένες ιδιαιτερότητες ή ανάγκες. Τι γίνεται, υπάρχει κάποια μελέτη, υπάρχει κάποια κατεύθυνση ερευνητική προς αυτή την πλευρά. Γενικά, σε ό,τι αφορά τη γραφική διαπαφή, ισχύουν τα ίδια που ισχύουν και στις υπόλοιπες κατηγορίες της ψηφιακής προσβασιμότητας. Όχι, δεν έχει υπάρξει ειδική μέριμνα από τις επιμέρους υπηρεσίες. Το ζήτημα όμως δεν είναι μόνο πλέον στην αλληλεπίδραση, αλλά και στο περιεχόμενο. Και φανταστείτε, για παράδειγμα, ένα σύστημα το οποίο ανιχνεύει ασθένειες μέσω αναγνώρισης προσώπου. Ένα άτομο με σύνδρομο Down δεν έχει τα ίδια χαρακτηριστικά στο πρόσωπό του με τους υπόλοιπους, έτσι. Άρα υπάρχει ο κίνδυνος όχι μόνο να μην γίνει διάγνωση, να γίνει και λάθος διάγνωση. Δηλαδή δεν είναι μόνο... Το ζητούμενο είναι ότι είμαστε ένα βήμα ακόμα πιο μετά από την αλληλεπίδραση και έχει να κάνει με τις υπηρεσίες που λαμβάνουμε, οι οποίες είναι σημαντικό να είναι ισότιμες για όλους. Προφανώς, ναι. Δεν ξέρω αν στα πλαίσια του AI Act, του Ευρωπαϊκού Νόμου, που ρυθμίζει ουσιαστικά τα χαρακτηριστικά που θα πρέπει να έχουν οι τεχνολογίες τεχνητής νοημοσύνης, αν υπάρχει κάποια... Όχι, και εγώ δεν έχω ακούσει κάτι. Όχι, και Ναι. μάλιστα το AI Act είναι κάπως πιο γενικό υπό την έννοια ότι ασχολείται με το ποιες είναι οι AI τεχνολογίες και τις κατατάσεις σε τεχνολογίες διαφορετικού κινδύνου, αλλά δεν παρέχει οδηγίες προφανώς σίγουρα για την προσβασιμότητα σε κανένα επίπεδο. Αλλά ακόμα και η εφαρμογή του είναι έτσι πολύ νωρίς για να πούμε ότι ε, συνεισφέρει στο να είναι πιο ισότιμες οι τεχνολογίες τεχνητής νοημοσύνης. Σίγουρα έστω σε επίπεδο requirement, ότι θα έπρεπε οι τεχνολογίες που βγαίνουν προς το ευρύ κοινό να καλύπτουν και θέματα προσβασιμότητας. Δηλαδή όπως θα πρέπει να μην αναπαράγουν στερεότυπα κτλ. Θα πρέπει να καλύπτουν και αυτό σαν γενική οδηγία, γιατί όντως δεν δίνουν γενικά guidelines ειδικά τεχνικά. Απ' την άλλη, και θα κλείσω εδώ για να μιλήσουν και οι συνάδελφοι, αυτή η τεχνολογία έχει πολλές δυνατότητες για να βοηθήσει στο να κάνουμε πιο προσβάσιμες τις εφαρμογές που φτιάχνουμε. Το είπατε κι εσείς. Ε, Θεωρείτε ότι είναι ένας καινούριος υποκλάδος στην τεχνητή νοημοσύνη αυτός, εν δυνάμει? Θεωρώ ότι σίγουρα είναι ένας ενδιαφέρον τομέας, ναι.
είναι μεγάλες οι προκλήσεις στο να καταφέρουμε να γίνει προσβάσιμη η τεχνητή νοημοσύνη, αλλά ακόμα και το ότι μπορούμε να αναπτύσσουμε υπηρεσίες, όπως είδαμε, ενδεικτικά παραδείγματα που χρησιμοποιούν τεχνητή νοημοσύνη για να φτιάχνουμε εφαρμογές υποστηρικτικές για τα άτομα με αναπηρία, ακόμα και αυτό είναι ένας νέος κλάδος. Μμμ. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ε, Ωραία, ευχαριστούμε Καταρίνα. Να μεταφέρω μία ερώτηση που έχουμε στο chat από την κυρία Αγγελική Μπαλτατζή. Η κυρία Αγγελική Μπαλτατζή είναι μέλος μιας εθελοντικής ομάδας γονέων και φίλων ατόμων με αυτισμό, η οποία δραστηριοποιείται τουλάχιστον στο Ηράκλειο και ονομάζεται HER, από το Χεράκλειον, Autism. Και ρωτάει, λέει, με συγχωρείτε δεν έχω μικρόφωνο, υπάρχουν ειδικές και γενικές ψηφιακές ανάγκες των αυτιστικών. Υπάρχουν πάνω από 2.000 οικογένειες με μέλη αυτιστικά στο Ηράκλειο, στην περιφέρεια δηλαδή εδώ, στη γειτονιά μας. Υπάρχει δυνατότητα συνεργασίας συμβουλευτικά με ενδεχόμενες εφαρμογές, παραδείγματος χάρη PECS, το οποίο δεν ξέρω τι σημαίνουν τα αρχικά, αλλά θα το βάλω online να το βρω. Ψηφιακό στα ελληνικά για μη λεκτικά, ψηφιακό στα ελληνικά για μη λεκτικά παιδιά, VR εφαρμογή για αυτισμό. Στα ελληνικά, εννοεί στα ελληνικά να είναι μεταφρασμένο στα ελληνικά, φανταζόμαι υπάρχουν τέτοιες εφαρμογές στα αγγλικά. Και ευχαριστή για την απάντηση. Δεν ξέρω αν γνωρίζεις κάτι, Σταυρούλα. Εγώ να πω ότι έχουμε ξαναμιλήσει με το Autism σε μία παρουσίαση που είχαμε κάνει για τεχνολογία επαυξημένης πραγματικότητας και άτομα με αυτισμό και έχω στοιχεία επικοινωνίας σας, οπότε τουλάχιστον σε αυτό το επίπεδο έχω τα στοιχεία και θα ξαναμιλήσουμε. Επεξηγηματικά PECS, είναι Picture Exchange Communication System, μέθοδος επικοινωνίας με κάρτες για να επικοινωνούν τα μη λεκτικά παιδιά. Αυτό είναι το ερώτημα. Δεν ξέρω αν ξέρεις κάτι ή έχεις κάποια έτοιμη απάντηση σε αυτό. Αν υπάρχουν μεταφρασμένα, αν υπάρχουν τέτοιου είδους εργαλεία στα ελληνικά. Δεν γνωρίζω για το PEC συγκεκριμένα αν υπάρχει στα ελληνικά, αλλά θα το κοιτάξουμε και μπορούμε να ξαναμιλήσουμε. Η κυρία Αγγελική συνεχίζει, υπάρχει στην αγορά μόνο ξενόγλωσσο, όχι στην ελληνική αγορά. Και ο κύριος Αριστίδης Βαγγελάτος, όπως ανέφερε και η ομιλήτρια, την οποία ευχαριστούμε, το θέμα της προσβασιμότητας το αντιμετωπίζουμε τις περισσότερες φορές τυπικά. Με ποιο τρόπο αλήθεια θα μπορούσε αυτό να αλλάξει, να γίνει πιο ουσιαστικό? Νομίζω ότι χρειάζονται παρεμβάσεις σε πολλαπλά επίπεδα κατά τη δική μου γνώμη. Το ένα είναι σε επίπεδο εκπαίδευσης που το είπαμε, δηλαδή τελειώνουμε από τις σχολές πληροφορικής χωρίς να έχουμε ακούσει το ζήτημα της προσβασιμότητας ή αν το έχουμε ακούσει εφαπτομενικά λίγο και ούτω καθεξής. Θα μπορούσε να είναι ένας ολόκληρος κλάδος στον οποίο κάποιος εξειδικεύεται, άρα να μην έχει να κάνει με το ότι εγώ είχα όρεξη να κάτσω να διαβάσω τις οδηγίες και να μάθω, να είναι κάτι το οποίο το διδασκόμαστε, να το γνωρίζουμε και όποιος θέλει στη συνέχεια να ασχοληθεί να έχει τουλάχιστον το υπόβαθρο για να το κάνει. Αυτό είναι ένα και απαραίτητο. Το δεύτερο είναι η νομοθεσία που ήδη υπάρχει. Το πρόβλημα είναι ότι δεν τηρείται. Και τρίτον, ότι ακόμα και για τους ιστότοπους που λέμε ότι είναι υποχρεωτικό, πολλές φορές βλέπουμε ότι υπάρχει αυτό που λένε η δήλωση προσβασιμότητας, για παράδειγμα, που λέει κάποιος, ναι, εγώ δηλώνω ότι είμαι προσβάσιμος και στα αλήθεια δεν είναι. Άρα χρειάζεται να θεσμοθετηθεί και κάποιος πιο ουσιαστικός μηχανισμός ελέγχου, έτσι ώστε όταν κάποιος λέει ότι είναι προσβάσιμος να είναι στην πραγματικότητα. Οπότε να μην είναι απλώς ότι εντάξει το είπα, έκανα ό,τι μπορούσα τα πάνω-πάνω και έχω καλύψει τις ανάγκες της συμμόρφωσης με την νομοθεσία.
Ωραία, εμένα μου δίνει το σχόλιο σου, Σταυρούλα, μου δίνει το έναυσμα, ας πούμε, να κάνω την εξής παρατήρηση. Αυτό είναι γενικότερο σαν ζήτημα, δηλαδή είναι γενικότερο σαν ζήτημα το θέμα της ενσωμάτωσης ενός κοινωνικού προσώπου στην ανάπτυξη των ψηφιακών συστημάτων και των τεχνολογιών, δεδομένου ότι χρησιμοποιούνται πλέον οριζόντια και επηρεάζουν οριζόντια τις ζωές και τις επιλογές και τις αποφάσεις πλέον των ανθρώπων. Επομένως, το κομμάτι λοιπόν της νομοθεσίας, για παράδειγμα, η προσβασιμότητα είναι ένα υποσύνολο κοινωνικών θεμάτων που θα έπρεπε να μας απασχολήσει, το πώς θα μπορούσαν να ενσωματώνονται by design σε συστήματα τα οποία παράγονται. Αυτό είναι κάτι που δεν υπάρχει στο μυαλό του κομπιουτερά, των κομπιουτεράδων, ή τέλος πάντων υπάρχει στο μυαλό ενός μικρού υποσυνόλου. Επίσης, και έρχομαι στο θέμα της ισότητας των φύλων, μια και εκπροσωπώ την Επιτροπή Ισότητας των Φύλων του ΙΤΕ, που και αυτή είναι ένα υποσύνολο αυτών των κοινωνικών θεμάτων που άπτονται του πώς, ας πούμε, άπτεται η ερώτηση του πώς θα μπορούσαν να ενσωματωθούν στις τεχνολογικές λύσεις, τις οποίες τις χρησιμοποιούμε κάθε μέρα. Και ένα ψηφιακό εργαλείο ή ένα AI εργαλείο, όπως τα ChatGPT κτλ, τα οποία πλέον τα χρησιμοποιούμε στην καθημερινότητα, εάν δεν έχει συμπεριλάβει τέτοιου είδους ευαισθησίες στον τρόπο με τον οποίο παράγει γνώση, παράγει πληροφορία κλπ, είναι σίγουρο ότι θα υπάρχει μεροληψία. Επομένως, είναι ένα σημαντικό θέμα ευρύτερο, με υποσύνολο το κομμάτι που συζητάμε σήμερα, όπως επίσης υποσύνολο είναι το θέμα της ισότητας των φύλων. Σίγουρα υπάρχουν και άλλα ζητήματα που έχουν σχέση με τη δικαιοσύνη, με την ελευθερία και πολλά άλλα θέματα τα οποία δεν θα περιοριστούμε. Εγώ να κάνω μια συγκεκριμένη ερώτηση και βλέπω υπάρχει ενδιαφέρον, οπότε θα δώσω το λόγο στους υπόλοιπους. Όσον αφορά την προσβασιμότητα, έχουμε μια εκτίμηση της διαφοράς του κόστους. Ένα σύστημα το οποίο το αναπτύσσεις χωρίς να βάζεις μέσα καθόλου τέτοιου είδους αρχές. Και σχεδιάζοντάς το ως συμπεριληπτικό, τέλος πάντων, και ως προσβάσιμο. Ποια είναι η διαφορά του κόστους σε ευρώ και σε χρόνο? Τώρα δεν Εντάξει, έχω φυσικά τώρα αλλά... δεν θέλω μία απάντηση 10, 20 ή 30. Απλώς υπάρχει αυτή η σκέψη να το δει κανείς. Δηλαδή, πέραν από τον νόμο που θα πει σε κάποιον ότι είσαι υποχρεωμένος να το κάνεις έτσι, ή τέλος πάντων πρέπει να το κάνεις έτσι για λόγους ισονομίας και ισοπολιτείας κτλ. Έχει εκτιμηθεί η διαφορά του κόστους, δηλαδή γιατί δεν το κάνουν, γιατί δεν το ξέρουν, γιατί δεν είναι μόνο ευαίσθητοι ή γιατί δεν τους συμφέρει? Όχι, δεν νομίζω ότι είναι μόνο θέμα ευαισθησίας. Από τη στιγμή που είναι πλέον αναγκαστικό λόγω του νόμου, δεν είναι θέμα ευαισθησίας. Είναι περισσότερο, νομίζω, θέμα μερικής ή ολικής άγνοιας του τρόπου να το κάνεις. Ωστόσο, το σημαντικό είναι ότι εάν το φτιάξεις μία φορά και είναι προσβάσιμο, στη συνέχεια ξέρεις πώς να κάνεις, για παράδειγμα, προσβάσιμους ιστότοπους. Άρα μπορεί να έχει ένα χρόνο που θα επενδύσεις την πρώτη φορά που θα το κάνεις. Από εκεί και ύστερα όμως δεν χρειάζεται να επενδύσεις κάθε φορά τον ίδιο χρόνο, γιατί γνωρίζεις και το προσεγγίζεις διαφορετικά. Αφενός και αφετέρου είπαμε ταυτόχρονα θα μπορούσαμε να πούμε ότι επεκτείνεις το αγοραστικό σου κοινό, έτσι. Οπότε
Δεν υπάρχει κανένας λόγος κόστους στο να μην προσπαθεί κανείς να είναι ψηφιακά προσβάσιμος. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Να δώσω το λόγο στον κύριο Παναγιώτη Σικινιώτη, αν θέλει να μας συστηθεί κιόλας. Καλησπέρα σας. Λέγομαι Παναγιώτης Σκινιώτης από το Ινστιτούτο Τεχνολογίας Υπολογιστών. Κάτι που άπτεται των λεπτομεριών που μόλις προλίγου θίξατε σε σχέση με το τι σημαίνει για ένα project να γίνει προσβάσιμο, θα ήθελα να αναφέρω το εξής. Πολύ συχνά οι ψηφιακές τεχνολογίες αξιοποιούνται για πιστοποίηση ικανοτήτων. Και εδώ τα προβλήματα που μπορεί να αντιμετωπίσει ένας οργανισμός στην προσπάθειά του να δημιουργήσει συμπεριληπτικές εφαρμογές μπορεί να είναι τεράστια. Να πούμε το εξής απλό που νομίζω ότι είναι χρήσιμο να ακουστεί. Φανταστείτε πιστοποίηση με υπολογιστή για ικανότητες που αφορούν ξένες γλώσσες, έστω η αγγλική. Συνήθως οι πιστοποιήσεις περιλαμβάνουν κατανόηση γραπτού και προφορικού λόγου, άρα πρέπει να μπορώ να ακούσω κάτι για να μπορώ να απαντήσω σε μια ερώτηση ή πρέπει να μπορώ να διαβάσω κάτι για να μπορώ να απαντήσω σε μια ερώτηση, ενώ επίσης υπάρχουν και δοκιμασίες παραγωγής γραπτού και προφορικού λόγου. Προφανώς για το γενικό πληθυσμό, αν βάλεις κάποιον υγιή, ας το πούμε εντός εισαγωγικών, να πληκτρολογήσει, θα του είναι πολύ εύκολο στο πληκτρολόγιο να γράψει πράγματα, θα του είναι πολύ εύκολο να μιλήσει στο μικρόφωνο για να μπορέσει να ανταποκριθεί στις απαιτήσεις τέτοιων εξετάσεων. Κάποιες δοκιμές που κάναμε μια εποχή που αφορούσαν ζητήματα προσαρμογής έτσι ώστε να είναι πιο συμπεριληπτικά τέτοιου είδους συστήματα, ανακαλύψαμε ότι ήθελε εξ αρχής σχεδίαση το όλο σύστημα για να μπορεί, για παράδειγμα, να υποστηρίξει ανθρώπους με προβλήματα όρασης και μάλιστα, ας πούμε, τυφλούς. Έπρεπε να ξανασχεδιαστεί το σύστημα από την αρχή και να χρησιμοποιηθούν εντελώς διαφορετικές συσκευές. Πέρα από το πληκτρολόγιο και την οθόνη του υπολογιστή, έπρεπε να υπάρχει ένας ειδικός screen printer, όπως λέγεται, τέλος πάντων, έτσι ώστε με την αφή να μπορεί να πληκτρολογεί κάτι ένας συμμετέχον με τέτοιου είδους προβλήματα ή με την αφή να μπορεί να κάνει ανάγνωση κλπ. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν, επειδή θύχτηκαν και ζητήματα κόστους νωρίτερα, ότι σε ορισμένες περιπτώσεις χρειάζεται πολύ μεγαλύτερη προσπάθεια από την αυτή η προσπάθεια που μπορεί να χρειαστεί, ας πούμε, για ένα site ή ένα portal πληροφόρησης, το οποίο με πολύ εύκολο τρόπο, με βάση τα εργαλεία που κυκλοφορούν πλέον, θα μπορούσε να έχει κάποιες ελάχιστες προσαρμογές που να διευκολύνουν την πρόσβαση τέτοιων ατόμων. Διευκρινιστικά αυτή ήταν η τοποθέτησή μου. Φανταστείτε τώρα και άλλου είδους εφαρμογές, όπως για παράδειγμα, ας πούμε, να πάμε στο πιο απλό, βασικές δεξιότητες. Να πάει κάποιος να δώσει εξετάσεις τύπου η CDL που λέμε, ας πούμε, όπου εκεί πληκτρολόγιο και οθόνη είναι τα δεδομένα που έχεις αυτή τη στιγμή. Άρα πρέπει να υπάρχει δυνατότητα να γίνουν προσαρμογές. Οι εύκολες προσαρμογές είναι εκείνες που διευκολύνουν ορισμένα άτομα με δυσκολίες, αλλά τελικά οι περισσότερες δεν μπορούν εύκολα να αντιμετωπιστούν με τη χρήση του υπολογιστή και γενικότερα χωρίς να υπάρξει ένα σχεδιασμός. Ευχαριστώ πολύ για την ευκαιρία που μου δώσατε να τοποθετηθώ. Και επίσης ευχαριστούμε και για την
ομιλία και τη συνολική προσέγγιση. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Υπάρχουν τώρα στο chat κάποια, τα μεταφέρω κυρίως για τη Σταυρούλα που μπορεί να μην προλαβαίνει να το δει. Η κυρία Μπαλτατζή συνεχίζει, μπορείτε να έρθετε σε επαφή με το Πανεπιστήμιο Μακεδονίας, ένα από τα 4 πανεπιστήμια της χώρας που είναι στο δίκτυο των φιλικών πανεπιστημίων για αυτιστικούς φοιτητές. Πρόσφατα παρουσίασαν Autism Included, έργο τους, που είναι ο μοναδικός, στο οποίο είναι ο μοναδικός ελληνικός εταίρος. Υπάρχουν guidelines από την Ευρωπαϊκή Ένωση και μας δίνει κάποια links. Εγώ τα σώζω εδώ πέρα για να έχουμε την πληροφορία. Πιθανόν να την έχετε ήδη Σταυρούλα. Υπεύθυνος συντονιστής είναι ο αναπληρωτής καθηγητής κύριος Φαχαντίδης. Στοιχεία επικοινωνίας κλπ. Και ο κύριος Φώτης Παστράκης, από άποψη ανάπτυξης του κώδικα απαιτείται περισσότερη προσοχή και κώδικας γύρω από την προσβασιμότητα και αυτό είναι συνεχόμενο, όπως και μεγαλύτερη ανάπτυξη περιεχομένου για την κάλυψη σημείων, για παράδειγμα τα alt text. Αυτά τώρα για τη Σταυρούλα, αν έχει κάποιο σχόλιο σε αυτά. Είναι τα εναλλακτικά κείμενα που είπαμε, ισχύει. Νομίζω ότι το συμπέρασμα δεν είναι ότι δεν χρειάζεται προσπάθεια και είναι κάτι εύκολο. Είναι κάτι όμως το οποίο και ισχύει το ότι πρέπει να γίνεται η σχεδία σωστά από την αρχή. Δηλαδή, αν έχεις φτιάξει κάτι και μετά πρέπει να σκεφτείς πώς να το προσαρμόσεις, σίγουρα είναι πιο κοστοβόρο. Όμως, αν λάβεις υπόψη σου εξ αρχής σωστά και σχεδιάσεις από την αρχή προσβάσιμα, αυτό που θέλουμε να πούμε είναι ότι αξίζει τον κόπο ε, και νομίζω ότι είναι και μονόδρομος να πάμε πλέον έτσι. Εγώ καταλαβαίνω βέβαια ότι πιθανότατα να χρειάζεται να αναπτύσσονται συστήματα αφιερωμένα προς αυτή την κατεύθυνση. Δηλαδή, να, θα πάρω το παράδειγμα του κυρίου Σικινιώτη που είπε ότι ας πούμε, έχεις μια διαδικασία πιστοποίησης για να πάρεις το ECDL ή ξέρω εγώ, να δώσεις το proficiency ή δεν ξέρω τι, το lower, κάτι. Ένας άνθρωπος με τυφλότητα πιθανόν να χρειάζεται ένα άλλο interface για να μπορέσει να εκτελέσει αυτή τη διαδικασία. Και είναι αυτό η διαφάνεια που έδειξες με τα ξύλινα πώς τα λένε, σκαλοπατάκια. Δηλαδή ότι κάποιος ο οποίος δεν έχει πρόβλημα με τα μάτια του, ας πούμε, και βλέπει στο φάσμα του φυσιολογικού, θα χρησιμοποιήσει στο πληκτρολόγιο την οθόνη ένα default σύστημα. Κάποιος άλλος άνθρωπος μπορεί να πρέπει να έχει ένα εξειδικευμένο σύστημα στη διάθεσή του, το οποίο για να μπορέσει να συμμετέχει σε αυτή τη διαδικασία. Ναι. Δεν ξέρω. Σίγουρα χρειάζεται Φαντάζομαι ότι είναι ένα μείγμα επιλογών για να μπορέσεις να καλύψεις όλη την κοινωνική ανάγκη. Να πούμε όμως ότι η τεχνολογία έχει κάνει πρόοδο. Δηλαδή, για παράδειγμα, οι τυφλοί έχουν υποστηρικτική τεχνολογία η οποία είναι η αναγνώστης οθόνης. Εάν φτιάξεις σωστά τη δική σου τεχνολογία σαν πάροχος τεχνολογίας, τότε ο αναγνώστης οθόνης θα μπορεί να τη διαβάσει. Οπότε έχουν υποστηρικτικές τεχνολογίες, έχουν εργαλεία. Θα πρέπει να αναπτύσσουμε σωστά όμως και τις δικές μας τεχνολογίες. Να πω και κάτι έτσι παρεμπιπτόντως, όπως συζητάμε τώρα για το θέμα του κόστους σε χρόνο και σε χρήματα ίσως για να κάνεις κάτι πιο προσβάσιμο. Ζούμε πια την εποχή που έχεις αυτόματα συστήματα να σου γράφουν κώδικα. Δεν είναι δικαιολογία, αν θέλετε, ή θέμα συζήτησης να πει κάποιος ότι θα μου πάρει περισσότερο χρόνο. Το θέμα είναι αυτό που είπε και η κυρία Ντοά, να το βάλεις στο σχεδιασμό. Να θες να το κάνεις έτσι και να το εφαρμόσεις. Εγώ δεν βλέπω κάποιο πρόβλημα. Εδώ γράφουμε ολόκληρες εφαρμογές πλέον με χρήση AI assistants. Παίρνουμε τον κώδικα, τον διορθώνουμε. Γιατί να μην μπορούμε να το κάνουμε και προς αυτή την κατεύθυνση. Δηλαδή να φτιάξουμε την εφαρμογή μας πιο προσβάσιμη. Ή να φτιάξουμε εργαλεία αυτόματα που ελέγχουν την προσβασιμότητα. Νομίζω σε πολλά CRM, σε τεχνολογία η οποία σου επιτρέπει να στήσεις websites, έχεις κάποια plugins που μετράνε την προσβασιμότητα του site που έχεις σχεδιάσει. Και σου λένε αυτό, εκείνο, το άλλο, μπορείς να τα αλλάξεις. Εγώ θεωρώ ότι είναι και θέμα ενημέρωσης, παιδείας και ευαισθησίας πολλές φορές προς αυτά τα θέματα.
δεν είναι τόσο ότι μας κοστίζει τόσο πολύ. Σίγουρα η τεχνολογία βοηθάει. Ως προς τα εργαλεία αξιολόγησης, απλώς έναν αστερίσκο ότι ναι, μεν βοηθάνε, μας δείχνουν μια πρώτη εικόνα, όμως δεν μπορεί να σου πούν τα πάντα γύρω από το αν είσαι προσβάσιμος. Και να έρθω στο παράδειγμα που έχει γράψει για παράδειγμα ο κύριος Παστράκης για το alt text, το κείμενο που περιγράφουμε μια εικόνα. Μπορεί η τεχνολογία να μου πει αν υπάρχει κείμενο που να περιγράφει την εικόνα, ενδεχομένως δεν μπορεί να μου πει όμως αν αυτό το κείμενο είναι σωστό για τις ανάγκες των ατόμων με αναπηρία, στην προκειμένη περίπτωση των τυφλών χρηστών που δεν θα βλέπουν. Μμμ. Έτσι, άρα έχουμε σίγουρα όμως εργαλεία τα οποία μπορούν να μας βοηθήσουν, αν μη τι άλλο. Μμμ. Και να πω έτσι και μια ιδέα, γιατί συνήθως στα πλαίσια αυτών των διαδικτυακών σεμιναρίων που κάνουμε, προσπαθούμε να σκεφτούμε και πρακτικά, σε ένα πρακτικό επίπεδο, τι μπορούν να κάνουν τα ερευνητικά κέντρα προς διάφορες κατευθύνσεις. Ίσως είναι μια κατεύθυνση το να δούμε λιγάκι όλοι οι οργανισμοί το ψηφιακό μας περιεχόμενο σε πρώτη φάση και μετά τις εφαρμογές που αναπτύσσουμε και να δούμε είμαστε όντως, έχουμε ψηφιακό περιεχόμενο στο τόπους που είναι ψηφιακά προσβάσιμοι όλοι. Είναι ένα πρώτο μικρό βήμα, έτσι, μέσα στα πολλά που μπορούμε να κάνουμε. Και από εκεί και πέρα να δούμε τι διαδικασίες υπάρχουν στον κάθε οργανισμό, είτε κατά την πιστοποίηση, την άιζο πιστοποίηση του λογισμικού που αναπτύσσουμε, όσοι αναπτύσσουμε τεχνολογία, δεν είναι όλα τα κέντρα μας εδώ κέντρα που αναπτύσσουν τεχνολογία, έχουμε από διάφορες επιστήμες συναδέλφους, αλλά τέλος πάντων όσοι αναπτύσσουμε εφαρμογές, να δούμε τι διαδικασίες έχει εσωτερικά ο κάθε οργανισμός προς αυτή την κατεύθυνση, εάν έχει και ποιες είναι αυτές. Νομίζω αυτό θα ήταν ένα πρώτο βήμα, έτσι, στο πιο πρακτικό κομμάτι του που κατευθυνόμαστε και τι κάνουμε, παίρνοντας έτσι σήμερα την πληροφόρηση από εσάς πιο σφαιρικά. Ωραία. Επίσης να συμπληρώσω ότι σε αυτό το σεμινάριο, το σημερινό, η αρχική μας πρόθεση με την Κατερίνα ήταν να φιλοξενήσουμε και κάποιον ειδικό για τη φυσική προσβασιμότητα και μάλιστα σε χώρους, εντάξει, θα το περιορίζαμε σε χώρους ενδιαφέροντος κυρίως ακαδημαϊκού. Καταρχήν, όμως δεν μπορέσαμε να βρούμε τον κατάλληλο ομιλητή για να είναι διαθέσιμο σήμερα και επιφυλασσόμαστε να Σίγουρα. καλύψουμε και το κομμάτι της φυσικής προσβασιμότητας των κτηρίων, ειδικά με μία μεγαλύτερη έμφαση στα ακαδημαϊκά ιδρύματα, πανεπιστήμια, ερευνητικά κέντρα κτλ. Μμμ. Ακριβώς έτσι. Ωραία. Κάποιο άλλο σχόλιο, κάποιος συνάδελφος, κάποια συνάδελφος, θα ήθελε να προσθέσει κάτι. Να πούμε ότι θα έχουμε το σημερινό βίντεο, θα το διαθέσουμε διαδικτυακά στο YouTube channel του δικτύου. Και στο ΙΤΕ. Και στο ΙΤΕ, βεβαίως στο site του ΙΤΕ και στην ανακοίνωση την αντίστοιχη που θα βγάλουμε. Ε, και εννοείται ότι οτιδήποτε θέλετε, μας στέλνετε email εμάς, την κυρία Ντοά, φαντάζομαι, όποιος θέλει, για να κάνουμε κάτι παραπάνω. Μ' άρεσε και αυτό που είπε η κυρία Παλταζή. Υπάρχουν συνέργειες που μπορούμε να κάνουμε με την κοινωνία, με τις ομάδες που δραστηριοποιούνται σε τέτοια κοινωνικά θέματα. Και ρόλος των ερευνητικών κέντρων είναι και αυτός. Να προσφέρουν προς την κοινωνία, είναι πρωτίστως ίσως αυτός, να προσφέρουν προς την κοινωνία. Οπότε το να έρχονται αιτήματα από κοινωνικές ομάδες σε εμάς για το τι χρειάζονται πραγματικά είναι πάρα πολύ σημαντικό. Οπότε το δίκτυο μπορεί να βοηθήσει και προς αυτή την κατεύθυνση, να αποτελέσει το μέσο επικοινωνίας, αν θέλετε, των εμπλεκομένων μερών. Οπότε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να ευχαριστήσω και την κυρία Χατζάκη προσωπικά, αλλά και την Επιτροπή Ισότητας και Καταπολέμησης Διακρίσεων του ΙΤΕ για την σημερινή διοργάνωση και το συντονισμό της όλης εκδήλωσης. Και να ευχαριστήσουμε και όλες εσάς που είσαστε σήμερα μαζί σας, που μας αφιερώσατε το χρόνο σας σήμερα για να μιλήσουμε για αυτό το πολύ ωραίο και ενδιαφέρον θέμα. Ευχαριστούμε πάρα Και από εμάς και εμείς ευχαριστούμε για όλα. Ευχαριστούμε Σταυρούλα. Ευχαριστώ και εγώ. Ευχαριστούμε τους συμμετέχοντες. Να είστε όλοι καλά και καλή συνέχεια. Γεια σας. πολύ. Συνέχεια σε όλους. Γεια και χαρά. Γεια και χαρά. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας. Γεια και χαρά.